Φτάσαμε πια στα σύνορα του κόσμου, στα μονοπάτια των σκηθών, στην ερημιά του ανθρώπου. Ήθεστε, εμπρός, σου μέλει να γνιαστείς τις εντολές που πρόσταξε ο πατέρας. Αυτόν το λαό πλάνο να τον γκρεμάσεις με καρφιά ψηλά στον βράχον τα γκρεμνά και να τον δέσεις μάρικ τους χαλκάδες. Σου κλέψε τον ανθό σου, του πολυμήχανου πυρός το φως, το χάρισε του ανθρώπου. Για τέτοια στοχασιά θα δώσει λόγο στους θεούς, ώσπου να μάθει του Διός την τυραννίδα να τιμά και τις φιλάνθρωπες συνήθειες να πάψει. Κράτος και βία, την εντολή του Διός εσείς τη φέρατε σε πέρας χωρίς εμπόδια. Εγώ δεν τολμώ, Θεό συγγενή, με τη βία να δέσω σε κακοτράχαλο φαράγγι. Όμως ανάγκη πάσα να τολμήσω. Είναι βαρύ να παραβείς το λόγο του πατέρα. Μεγαλόψυχε γέ της Ορθόβουλης Θέμηδος, θέλω δε θέλω, με ακατάλητα δεσμά θα σε καρφώσω στον απάνθρωπο βράχο, όπου μήτε φωνή, μήτε μορφή θνητού θα βλέπεις πια. Στη λαύρα του ήλιου θα ψήνεσαι. Το άνθος του προσώπου σου θα αλλάξει χρώμα. Να προσδοκάς γλυκά την αστρόφωτη νύχτα να κρύψει της μέρας το φως. Και ο ήλιος πάλι θα σκορπά την πάχνη της πρωίας. Στον αιώνα τον άπαντα του παρόντος θα σε λιώνει το βάρος. Και ο λυτρωτής σου δεν είδε ακόμη το φως. Αγάπησε τον άνθρωπο κι αυτά σε βρήκαν τα δεινά. Τη χολή των θεών αψηφώντας ξεπέρασε τα όρια. Αν και Θεός παρέδωσε τα δώρα στους ανθρώπους, γι' αυτό θα φρουρίσεις τον άχαρο βράχο ακίμητος, μα λίγιστα τα γόνατα. Πολλούς οδυρμούς και ανώφελους βόγκους θα σκούξεις. Του Διός τις βουλές δεν τις αλλάζεις εύκολα. Η νέα τάξη των πραγμάτων είναι πάντα σκληρή. Αργείς, τον λυπάσαι ματέως. Δεν μισείς το Θεό που μισούν οι θεοί. Αυτόν που πρόδωσε στον άνθρωπο το μυστικό προνόμιό σου. Αξίες ιερές συγγένεια και φιλία. Συμφωνώ, αλλά μπορείς να παραβείς το λόγο του πατέρα. Δεν το φοβάσαι αυτό? Ανελέητος θα σε πάντα και θρασείς. Όσο και να θρηνείς δεν θα τον γιάνεις. Σε τίποτα δεν ωφελεί. Πονάς ματέως. Πόσες φορές τιμήσισα την τέχνη των χεριών μου. Η τέχνη δεν ευθύνεται για την παρούσα συμφορά. Μακάρι να πέφτε ο λαχνός σε κάποιον άλλο. Υπακούει το πάτης των κυβερνήτων. Εκτός από το Δία, άλλος κανείς ελεύθερος. Το ξέρω αυτό καλά. Δεν έχω αντίλογο. Φίληψέ του τα χέρια. Είπαμε την παρέα. Στο βράχο κάρφωσέ τον. Τελειώνει ευθύς αυτό. Δεν παίρνει χρόνο. Χτύπα πολύ και σφίξε, μήπως χαλαρώσει. Τον έχω ικανό να σοφιστεί τα αμήχανα. Εφάρμοσε σφιχτά στο χέρι και δεν λύνεται. Ζώσε με τον κλειό γερά. Να μάθει πως οι σοφίες του οκνές φαντάζουνε στο Δία. Κανείς δεν θα έχει δίκιο να με κατηγορεί. Μόνον αυτός. Αλλιά σου, Προμηθέα, τον πόνο σου πονάω. Και πάλι αργείς. Για τους εχθρούς του Διός θρηνείς. Κοίτα μην κλάψεις τον εαυτό σου. Αφόρητο στα μάτια βλέπεις θέαμα. Κατά τα έργα του τον βλέπω να πληρώνει. Κάνω ό,τι πρέπει και πάψε πια να ορίζεις. Και θα ορίζω και θα φωνάζω. Κατέβα χαμηλά. Δέσε τα σκέλη. Τελείωσε κι αυτό. Χωρίς μεγάλο μόχθο. Χτύπα με δύναμη τις φήνες τους χαλκάδες. Είναι σκληρός ο κρυπής της δουλειάς σου. Όμοια με τη μορφή και η γλώσσα σου βρυχάτε. Εσύ να μείνεις μαλακός. Κι άσε με τραχή θυμό να βγάζω γλώσσα. Ας πάμε τώρα.
Είναι πιασμένο στο δίχτυ καλά. Σου. Λίστεψε τα δώρα των αθάνατων και δώστα στους θνητούς. Μπορούνε μήπως οι θνητοί να σε λυτρώσουν. Λαθεύουν οι θεοί και σε ονομάζουν Προμηθέα. Εσύ θα χρειαστείς τον Προμηθέα τώρα να βρει τη λύση στα περίτεχνα δεσμά. Τα σύπτερες πνοές των ανέμων, ο πηγές ποταμών, ο το γυμάτων του πόντου, αμέτρητο παύλασμα, σα γέλιο φεδρό, και γη μητέρα των όλων, τον παντεπόπτη κύκλο του ήλιου καλό, δέστε Θεός από Θεούς πως πάσχω. Δέστε τη βάσανα μ' αφάνισαν, ποιον άθλο φορτώθηκα, στον ατελείωτο να τελέσω το χρόνο. Τέτοιας ντροπής δεσμά για μένα βρήκε ο καινούριος σταγός των μακάρων. Τα παρόντα και τα μέλλοντα πάθη στενάζω. Πώς και πότε πρέπει τάχα των δεινών να προσμένω το τέρμα. Τι λέω πάλι, αφού από πριν γνωρίζω το παν, στην εντέλεια γνωρίζω το μέλλον. Ευνίδια δεινά δε θα έρθουν κι απροσδόκητα. Το πεπρωμένο αγόγγιστα δεχόμαστε. Γνωρίζουμε καλά πως της ανάγκης της αδύρητης είναι το σθένος μέγα. Χάρισα στους θνητούς ο δύστιχος τα θεία δώρα και μπήκα στις ανάγκης το ζυγό. Έκλεψα και έκρυψα σε ξύλο κουφωτό το σπόρο του πυρός, το δάσκαλο για πάσα τέχνη των θνητών, πρίκα μεγάλη. Για τέτοιο κρίμα πληρώνω μετέωρος στην ερημινιά, καρφωμένος σε τούτο το βράχο. Σαν ποιος σαχός αγνώση, σαν ποια μεκρού ή αμυδρή μυρουδιά, Θεού, θνητού, ήρθε να δει τα πάθη μου κανείς στο βράχο των περάτων. Τι άλλο θέλει. Με βλέπετε τον άμυρο Θεό Δεσμότη, τον εχθρό του Διός, το μισημένο από όλους τους θεούς, αυτούς που στην αυλή του Διός συχνοδιαβαίνουν. Γιατί πολύ τον άνθρωπον αγάπησα. Τα της αυτεροκόπημα ακούω πλάι μου. Ρυπές ανάλαφρες φτερών σαλεύουν τον εθέρα. Σκιάζομαι κάθε τι που προσπερνάει και χαμοσέρνεται. Μας έφεραν.
Με τις ακίνητες ροές των υδάτων. Ιδέτε, κοιτάξτε με τι χαλκά, με τι δεσμά καρφώθηκα στο πιο ψηλό και ριζιμιό φαράγγι. Αζήλευτος της ερημιάς φρουρός θα γίνω. Στη γη βαθιά, στον άδει κάτω των νεκρών και στον απέραντο των τάρταρων να μη είχε ρίξει ως σαν αγρίμι μάλι τα δεσμά σωσμένο. Για να μη χαίρονται τα πάθη μου, μήτε Θεός, μη δε θνητός, κανένας. Άθυρμα τώρα τον ανέμονο άμυρος και των εχθρών περίγελος, ιδού πως πάσω.
χρύσο άσβηστο βάλθηκε να δαμάσει τη γέννα του ουρανού. Βασανίζομαι με τους σκληρούς χαλκάδες, θα λάβει την ανάγκη μου άρχον των θεών, γιατί θα δείξω φανερά το νέο σχέδιο που θα τον ξεγυμνώσει από τιμές και σκύπτρο, και δεν θα με γητέψει με γλώσσα μελιστάλακτη, ούτε θα με πτωήσουν φοβέρες και απειλές για να το φανερώσω, προτού χαλάσει τα δεσμά της αδικίας και αφού πληρώσει με το στανιό το ακούσιο πάθος μου. Έχεις από φωτιά κι εσύ και δεν λυγάς τα πικρά βάσανά σου. Ελεύθερα μιλάς και δεν κρατάς τη γλώσσα σου. Μεγάλος φόβος τάραξε το νου και τρέμω για την τύχη σου. Πότε και πού στα δεινά σου θα δεις ένα τέλος. Σκληρός ο Ζεύς κι αντλεί το δίκαιον από τον εαυτό του. Μα ξέρω πως θα έρθει καιρός που θα τον μαλακώσει χτυπώντας τον σταμόνι. Θα στομώσει την οργή την απείλωτη. Θα ταιριάξει, θα φιλιώσει μαζί μου και βιαστικός θα μ' ανταμώσει στη βιασύνη μου. Αποκάλυψέ μας το παν με το λόγο. Για ποιαν αιτία ο Ζεύς σε έχει συλλάβει? Γιατί με βάσανα πικρά σε ταπεινώνει? Αν δε σε βλάπτει ο λόγος, φώτισέ μας. Άλογος μου προξενεί και να μιλώ για αυτά. Άλογος και να σωπαίνω. Μαυρίλα γύρω μου.
Μόλις αρχίσαν οι θεοί χωλοί να στάζουν κι ανάμεσό τους βλάστησε διχόνοια, άλλοι ζητούσανε τον Κρόνο να εκθρονήσουν ώστε να βασιλεύσει ο Ζεύς, κι άλλοι πασχίζαν πάλι ο Ζεύς ποτέ στο θρόνο των θεών να μην καθίσει. Συμβούλευσα ό,τι έπρεπε, μα τους Τιτάνες τα τέκνα του ουρανού και της χθονός δεν μπόρεσαν να πείσω. Τις μηχανές του δόλου περιφρόνησαν, πήραν αέρα τα μυαλά και νόμισαν πως δίχως μόχθο με τη βία θα δεσπόσω. Πολλές φορές η μάνα μου, Θέμης και Γαία, ένα το πρόσωπο, πολλά τα ονόματά της, τον μέλλοντα καιρό μου είχε προφητέψει λέγοντας: μήτε με την ισχύ, μη δε με την ανδρεία, αλλά με μόχθο και με δόλο οι νικητές το σκύπτρο θα κρατήσουν. Εγώ εξηγούσα στους Τιτάνες το λόγο των πραγμάτων και αυτοί δεν αξιώθηκαν να με κοιτάξουν καν. Σε εκείνη την περίσταση μου φάνηκε καλύτερο στο Δία να παρασταθώ που το ζητούσε, και χάρη στις ορμήνιες μου η μαύρη κι άραχλη η κρύπτη του Ταρτάρου τον Κρόνο σκέπασε, τον παλαιό των ημερών και του συμμάχους του. Τέτοια από μένα κέρδισε ο Άρχον των Θεών και για μηδί μου πήρα την πιο πικρή ποινή, σύνδρομο νοσηρό της τυραννίας και από το φύλλο ακόμη να φυλάγεται. Καθώς Γοργάς το θρόνο του πατρός του κάθισε, δορίζει στους θεούς ευθύς προνόμια ξέχωρα στον καθένα, μοιράζοντας με κλήρο τα αξιώματα. Λόγο δεν έκανε κανένα για τους ταλέπορους θνητούς, αλλά έβαλε στο νου να τους εξαφανίσει και να φυτέψει νέα γενιά. Κανείς δεν αντιστάθηκε, εγώ μονάχα, εγώ το τόλμησα. Λύτρωσα τους θνητούς από τον όλεθρο να γκρεμιστούν στον κάτω κόσμο. Αυτά τα δεινά με γονάτισα. Βαρύς ο πόνος να τον αντέξεις και να τον δεις ικτρός. Ενώ σπλαχνίστηκα τον άνθρωπο, σπλαχνιά δεν αξιώθηκα να βρω. Ο νόμος του Διός σου ανελέητος μέριξε εδώ το πείο της τροπής του. Ήθος ατσάλινο και πέτρινη καρδιά θα είχε στο στήθος, Προμηθέα, αυτός που με τα πάθη σου δεν πάσχει. Ήταν ανάγκη να τα δω, τα βλέπω τώρα και μου σπάραξαν τα σπλάχνα. Οι φίλοι με βλέπουν και σπλαχνίζονται. Μήπως προχώρησες ακόμα παραπέρα? Λύτρωσα τους θνητούς από την αγωνία του θανάτου. Πού βρήκες φάρμακο για αυτή την νόσο? Έκανα τη ζωή τυφλών ελπίδων κατοικία. Χάρισες στους θνητούς μεγάλο δώρο. Όμως μαζί με αυτά τους χάρισα το πυρ. Και έχουνε τώρα κι οι θνητοί τη φλόγα του πυρός. Τέχνες πολλές με αυτήν έχουν να μάθουν. Γι' αυτό το λόγο ο Ζεύς λοιπόν με τυρανά και τέλος τα δεινά δε βάζει. Και τέρμα δεν υπάρχει σε τούτο το μαρτύριο. Εκτός αν το θελήσει αυτός, άλλο κανένα. Πώς να θελήσει, υπάρχει ελπίδα. Αμάρτησες, το βλέπεις, αμάρτησες. Το λέγω και δεν χαίρομαι, σφαράζω. Αν θες, ας το ξεχάσουμε. Κοίτα μόνο να βρεις λύση στα βάσανά σου. Όποιος δεν έσυρε το πόδι του χορεύοντας τη συμφορά, νουθετεί και ορμηνεύει το δύστιχο. Το πάνε γνώριζα καλά. Ήθελα και αμάρτησα και δεν τα αρνούμε. Έσπηρα δώρα στους θνητούς και θέρισα δεινά. Όμως δεν φανταζόμουν τέτοια ποινή, μετέωρος να λιώνω στα κρεμνά, στις ερημιάς στο βράχο των απόξενων. Μα μη θρηνείτε τα παρόντα πάθη μου. Σημώστε για να ακούσετε ποια τύχη με προσμένει. Θα μάθετε το παν μέχρι το τέλος. Ακούστε και πιστέψετε
Ελεηθείτε με που πάσχω. Παντού πλανιέται η συμφορά και πάει και κάθεται στον έναν και στον άλλο. Ανταποκρίνομαι στο καλεσμά σου, Προμηθέα. Με πόδι ανάλαφρον αφήνω τα μάξι το ταχύ και τον εθέρα τον αγνό. Πατώ τη γη την κακοτράχαλη και θέλω για τα πάθη σου να μάθω την αλήθεια ως το τέλος. Ήρθα κοντά σου, Προμηθέα, αφού διέσχισα δρόμο μακρύ, πολύπλοκο και φιδωτό. Κυβερνούσα χωρίς χαλινάρι, μοναχά με το νου το γοργόφτερο τούτο πουλί. Να ξέρεις πως συμπάσχω για την τύχη σου. Μ' αναγκάζει θαρώ τη συγγένεια, μα και χωρίς αυτή άλλος κανείς όπως εγώ δεν θα συμμεριζότανε τη μοίρα σου. Θα δεις πως λέω αλήθεια. Στην τύχη δεν σκορπώ χαριτωμένα λόγια. Μίλα λοιπόν, ανέρωσε, πως θες να βοηθήσω. Δεν θα ήθελα να πεις ποτέ πως είχες φίλο πιο πιστό από τον ωκεανό. Για δες λοιπόν, ήρθες κι εσύ να αντικρίσεις τον πόνο μου. Πως τόλμησες να αφήσεις το συνονόματό σου ποταμό και τις θαλασσινές πύλες των βράχων. Πως έφτασες στη γη τη μάνα που γεννά το μέταλλο. Ήρθες να δεις την τύχη μου, να συμμορέσεις τα δεινά μου. Καμάρωσε το θέαμα, είδες το φίλο του Διός, αυτόν που στέργιωσε μαζί του το βασίλειο. Είδες τον πως το λύγησαν του Διός οι τιμωρίες. Σε βλέπω, Προμηθέα, και θέλω να σου πω τα πρέποντα, αν κι είσαι πολυμήχανος. Μελέτησε τον εαυτό σου, προσαρμόσου στους νέους τους καιρούς, νέος και τον Θεόν ο τύραννος. Αν έτσι λόγια στην τραχύτητα πετάς ακονισμένα, γοργά θα ακούσει ο Ζεύς κι ας έχει θρόνο μακριά στα ουράνια και θα φανεί η τωρινή χολή παιχνίδι τιμωρίας μόνον. Έλα, παράτα το θυμό σου, Δόλιε, και κοίτα πως τα βάσανά σου θα γλιτώσεις. Ίσως αυτά που λέω να φαίνονται ξεπερασμένα, παλαιά, όμως με τέτοια αμοιβή πληρώνεται η γλώσσα, Προμηθέα, που παίρνει αέρα. Ποτέ δεν ήσουν ασκυφτός, ποτέ δεν λύγησες. Μη θέλεις να προσθέσεις κι άλλα στα τωρινά δεινά σου. Πάρε με δάσκαλο λοιπόν και μη λακτίζεις το κεντρί. Δεν βλέπεις, τραχής μονάρχης κυβερνά και αυθαίρετος. Εγώ θα φύγω τώρα. Κι αν το μπορέσω θα δοκιμάσω να σε λυτρώσω απ' τα δεινά. Όμως ηρέμησε κι εσύ. Της γλώσσας βύσε το καμίνι. Δεν έμαθες με τον καιρό, παρόλη τη σοφία σου, πως γλώσσα περιττή, ζημιά περίσσια. Ζηλεύω που δεν βρήκα να σε ψέξω. Μόνο που πήρες μέρος τολμηράς τα πάντα. Άσε με τώρα και να μη σε μέλει διόλου. Πάντως αυτόν δεν θα τον πείσεις. Δύσκολα πείθεται. Φυλάξου μόνο στο δρόμο σου, μη σε βρει τίποτα κακό. Γεννήθηκες να νουθετείς καλύτερα τους άλλους παρά τον εαυτό σου. Τεκμήριο τα έργα σου και όχι τα λόγια. Φεύγω. Μη με καθυστερείς. Καφιέμαι. Βολακεύομαι πως θα μου κάνει αυτή τη χάρη ο Ζεύς. Θα λύσει τα δεσμά σου. Πάντα μου θα σε ευγνωμονώ. Ποτέ μου δεν θα πάψω. Η προθυμία σου περίσεψε. Μα ματαιοπονείς. Ματέως για μένα θα πασχίσεις. Ησύχασε, μην μπλέκεσαι. Εγώ κι αν δυστυχώ, δεν θα ήθελα γι' αυτό να μπουν στις συμφορές μου κι άλλοι. Όχι. Με φθήραν αρκετά του Άτλαντος οι τύχες του αδερφού μου, που στέκει ορθώς, στηρίζοντας τους ώμους του το στήλο της χθονός και του ουρανού, αβάσταχτο φορτίο στη γη των Εσπερίδων. Και είδα ακόμη και λυπήθηκα το γιο της γης, το λάβρο με τα 100 κεφάλια τον τυφώνα, στο χώμα να σοριάζεται με βία, επίγενάντια στους θεούς, ο τρόμος που σκορπούσε σφύριζε φοβερός από τον δοντιόν το φράχτη.
Τα μάτια βγάζαν αστραπές σαν της Γοργόνας. Ήθελε με τη βία την τυραννίδα του Διός να ρίξει. Παλήρθε κατά πάνω του τ' άγρυπνο βέλος του Διός, ο κεραυνός των ουρανών ξερνώντας φλόγα, και απ' τους μεγάλους κομβασμούς τον αφυπνίζει. Το χτύπησε κατάστηθα και έγινε στάχτη. Τώρα κουφάρι θλιβερό και αχρίο κοίταται στο πέρασμα της θάλασσας κι που στενεύει, και τον συνθλίβουν οι βαθιές της Έτνας ρίζες. Ψηλά στην κορφή νοήφες το σφυροκοπά και σκάζουν σπίθες. Κάποτε εδώ θα εκραγούν οι πυρωμένοι ποταμοί και με σαγόνια χόρταγα την έφορη θα φαν τη γη της πλούσιας Σικελίας. Τέτοια ο τυφώνας λύσα θα ξεράσει πυρός ρηπές, σασίφουνες, απρόσιτους και λαύρους. Κι ας έχει γίνει στάχτη απ' του Διός τον κεραυνό. Σου λείπει τάχα πείρα και θες εμένα δάσκαλο. Σώσε τον εαυτό σου όπως μπορείς και ξέρεις. Εγώ τη μοίρα που με δέρνει θα βαστάξω, ώσπου ο Ζεύς να σβήσει τη χολή του. Δεν ξέρεις, Προμηθέα, ακόμη τούτο. Στην άρρωστην οργή, γιατρός ο λόγος. Όταν στην ώρα της μαλάζεις την καρδιά, κι όχι σαν ξεθυμένης με τη βία το σφρίγος. Κι αν είναι κάποιος τολμηρός και πρόθυμος, βλέπεις καμιά ζημιά. Χαμένος κόπος και ελαφρότητα. Άσε με στην αρρώστια μου λοιπόν. Μεγάλο κέρδος να φαίνεσαι ελαφρός και να μην είσαι. Και το δικό μου λάθος τέτοιο θα φανεί. Τα λόγια σου με στέλνουν καθαρά στον τόπο μου. Μήπως με κλάψεις και σηκώσεις έχθρα. Τη συμφορά σου, Προμηθέα, ο δάσκαλός μου. Πήγαινε, διάσου, κράτα τη γνώση τη στερνή. Ο λόγος του τον άκουσα καθώς κοιμούσα, αλλά ταράζει το τετράποδο πουλί με τα φτερά του την απλωσιά των ουρανών. Να χαρά τη φωλιά να αναπαύσουν το γόνι. Θρηνό Προμηθέα, την ολέθρια μοίρα σου. Τα μάτια μου σταλάζουν τρυφερά και των δακρύων οι πηγές τα μάγουλα μου σκεύουν. Ο Ζεύς, ανοικτήρμων Θεός, το παν κυβερνάει αυτεξούσιος και δείχνει στους παλιούς θεούς περήφανος τη δίκοπη ματιά του. Thank you.
τον έναν αντίκρισα κάποτε σαν και σένα. Το θεό τον Τιτάνα τον Άτλαντα. Τον δάμαζε κλειός ντροπής αλίγιστος. Μα εκείνος βάσταζε με φρόνημα περήφανο αιώνια στη μλάτη του, στενάζοντας βουβά το μέγα θόλο του ουρανού. Κύμα, χτυπά το κύμα. Θεωρείτε τη σιγή μου θρασίτητα κι αφθάδια. Σαράκι τρώει την καρδιά να σκέφτομαι πως έχω καταντήσει. Κι όμως ποιος άλλος πρόσφερε τα δώρα τα πολλά στους νέους θεούς έξω από μένα. Ας μη μιλώ γι' αυτά. Τα ξέρετε, τι να τα λέω. Ακούστε τώρα των θνητών τα πάθη. Ζούσαν αιώνες πριν χωρίς τη λογική, κι εγώ τους φύτεψα συνείδηση και σκέψη. Ματέως βλέπαν πριν κι ας βλέπαν, αφού κράζονταν, μα δεν ακούγαν, εμπέρδευαν τα πάντα στο μυαλό τους. Σπίτια προσιλιακά πλυνθόχτιστα δεν έχτιζαν, δεν ήξεραν να πελεκούν το ξύλο. Ζούσαν βαθιά στη γη σαν τα μυρμήγκια, στα νύλιαγα σκοτάδια των σπηλαίων. Σημείο βεβαιότητας δεν είχανε κανένα να τους μηνά το αίαρ των ανθέων, το θέρος των καρπών και το χειμώνα. Τυχαία περιφέρονταν, ώσπου τους έδειξαν να ξεχωρίζουν καθαρά ανατολές και δύσεις των αστέρων. Μα βρήκα και τον αριθμό, βαθιά σοφία και των γραμμάτων το συντέριασμα. Μητέρα των τεχνών, της εργασίας και της μνήμης. Έζεψα πρώτος το ζυγό καματερά που σκύβουν τον αυχένα στο φορτίο και στη ζεύγλα για να λαφρώσουν τους ανθρώπους από τους μόχθους. Έβαλα γέμια στα άλογα και τα άλογα στα μάξια. Αρχοντική χλειδί, καμάρι πλούτου. Εγώ κι άλλος κανείς δεν βρήκε για τους ναυτικούς λινά πανιά και τα σκαριά που πλέουν στα πελάγι. Τέχνες μαστορικές για τους θνητούς ο δόλιος βρήκα. Ο ίδιος όμως τέχνασμα δεν έχω από την τωρινή μου συμφορά να μ' απαλλάξει. Ανία τα πάσχης. Κι ο νους σου ξεστράτησε σαν τον κακό γιατρό που αρρώστησε αμηχανής. Δεν έχεις φάρμακο να βρεις την νόσο να γιατρέψεις.
Θα ακούσεις τα υπόλοιπα και θα θαυμάσεις πάλι ποιες τέχνες, ποια τεχνάσματα σοφίστηκαν. Το πιο σπουδαίο, αν κάποιος έπεφτε άρρωστος, δεν είχε γιατρικό κανένα να πιει, να φάει, να ληφθεί. Χωρίς αντίδοτο μπαράζωνε πριν άρθω να τους δείξω εγώ να αναμειγνύουν ακίνδυνα φαρμάκια και βοτάνια που τις αρρώστιες όλες θεραπεύουν. Τρόπους πολλούς της μαντικής σε δίδαξα. Πρώτος εξήγησα τα όνειρα και πια αληθεύουν. Φανέρωσα το νόημα που κρύβεται στα ξόρτια και έβαλα τους θνητούς στο δρόμο για μια τέχνη δύσβατη. Και τα κρυμμένα με στη γη αγαθά, χαλκό και σίδηρο, ασήμι και χρυσάφι, ποιος θα το πει πως άλλος πριν τα βρήκε. Με λίγα λόγια, μάθε με μια στα πάντα. Ο Προμηθεύς όλες τις τέχνες δίδαξε στον άνθρωπο. Δίασες τον καιρό και ωφέλησες τον άνθρωπο. Μην παρατάς τον εαυτό σου μες στη δυστυχία. Ελπίζω κάποτε πως θα λυθείς από τα δεσμά σου και στον αιώνα θα κατέχεις εξουσία σαν το Δία. Η τελεσφόρος μοίρα δεν όρισε ακόμη το πεπρωμένο τέλος. Μύρια δεινά και συμφορές θα με δαμάσουν ώσπου να λυτρωθώ. Μπρος την ανάγκη η τέχνη αδύναμη. Και της ανάγκης ποιος κρατάει το πιδάλιο. Οι μοίρες οι τρίμορφες και οι ερηνίες οι μακρόθυμες. Ανήμπορος ο Ζεύς στέκει μπροστά τους. Δεν θα ξεφύγει το πεπρωμένο του. Δεν είναι πεπρωμένο του Διός, αιώνια εξουσία. Αυτό και να με κλιπαρείς δεν θα το μάθεις. Μυστήριο θα είναι σεβαστό για να το κρύβει. Άλλαξε λόγο. Το πλήρωμα δεν έφτασε του χρόνου. Καλύτερα να μένεις σκεπασμένο. Φυλάγοντας το μυστικό κρυμμένο απ' της ντροπής τα βάσανα και τα δεσμά, κάποτε θα γλιτώσω. Ο Ζεύς, ο Παντοκράτορας, ποτέ να μην αντισταθμίσει την ισχύ του με τη γνώμη μου. Ποτέ να μην πάψω θυσίες βοδιών ιερές τους θεούς να υψώνω στην άκρη του γυαλού, κοντά στον ακίμητο πόντο του πατρός ωκεανού. Ποτέ να μην μου ξεφύγει μια βλάσφημη λέξη. Μακάρι να κρατήσω τον λόγο μου πάντα και να μην τον ξεχάσω ποτέ. Να ταξιδεύεις τη ζωή με θαρετές ελπίδες. Τι χαρμονή να τρέφεις την ψυχή με φως. Σε βλέπω και φρύτο να σε σπαράζουν τα μύρια δεινά. Δε σε γονάτισε ο φόβος του Διός. Το υψηλό σου φρόνημα σε οδήγησε. Χαρίστηκε στον άνθρωπο και πέρασε στο μέτρο. Ακριβέ μου Προμηθέα, άχαρη χάριν έλαβες. Πού πάει, πες μου, η δύναμή σου. Σου δώσαν χέρι να πιαστείς οι άνθρωποι.
Δεν έχεις μάτια για να δεις. Το γένος των θνητών συφοριασμένο και χλωμό, υπνοβατή με στο όνειρο και σαν αόματο στην τύχη βολοδέρνη. Την αρμονία και τη χάρη του Διός καμιά ποτέ θνητού βουλή δε θα ταράξει. Είδα τη μαύρη σου τη μοίρα, Προμηθέα, και πήρα μέγα μάθημα. Αλλιώτικο τραγούδι με φτερώνει. Δεν μοιάζει το τραγούδι που χορέψαμε όταν σελούζανε γαμπρό και στρώναν τα σεντόνια, όταν φορτώναν τα πρικιά και νύφη οδηγούσες στο κρεβάτι σου την αδερφή μας η Σιώνη. Ποια χώρα, ποια φυλή, ποιος είναι αυτός που βλέπω στα δεσμά να βασανίζεται πάνω στο βράχο? Ποια αμαρτία πληρώνεις με τέτοια ποινή? Πες μου, σημάδια, σε ποια χώρα η δόλια πλανιέμαι? Ο Ίστρος με κεντά πάλι τη μαύρη, ο γιος της γης, το φάντασμα του Άργου. Σκιάζω με τον πολυώματο βοσκό των Αγελάδων. Σημώνει πάλι με πλάνο μάτι, ορμώντας απ' τη χώρα των νεκρών, με κυνηγά και με πλανά τη θεονίστικη στις αμμουδιές των πόντων. Ο κέρινος αυλός παίζει βαρύ σκοπό. Τερέτισμα που με αποκοιμίζει. Πού θα με πάνει περιπλάνητη και αλλαργινή παραδαρμή μου? Σε τι του Κρόνου γε, σε τι με βρήκες ένοχη? Και στο ζυγό των δεινών με χιζέψει, με λιώνεις τη σκότεινη με δέωση στρίλατο. Ρίξε φωτιά και κάψε με, θάψε με μες τη γης, δώσ' με βοράς του πόντου τα θηρία. Μην αποστρέψεις το πρόσωπό σου, άκου τις προσευχές μου, άναξε. Πλανήθηκα πολύ, παντού περιπλανήθηκα. Γονάτισα, συντρίφτηκα, κι ούτε που ξέρω πώς θα λήξουν τα δεινά μου. Ακούς της Παρθένας Δαμάλας τη φωνή? Πώς δεν ακούω την Ιστροδόνητη, την κόρη του Ινάχου, που του Διός με έρωτα φλογίζει την καρδιά και που της Ήρας μίσος άσβεστο σε δρόμους μακρινούς με βία τυραννάει? Πότε και πώς το όνομα του πατρός μου έμαθες? Πες μου της μαύρης, ποιος είσαι? Ποιος είσαι δύστυχε, και για τη δύστυχη τόσες αλήθειες λες? Ονόμασες την όσο τη Θεόπεμπτη που με μαραίνει. Με κεντάω με της μανίας το κεντρί. Ήρθα σκυρτώντας απ' της νηστείας το μαρτύριο ξετρελαμένη. Από τη σύρας δαμασμένη το χωλωμένο νου. Τι μένει πια να πάθω? Υπάρχει τέχνασμα, υπάρχει φάρμακο. Αν το γνωρίζεις, φανέρωσέ το, εξήγησε, μίλα στην πολυπλάνταχτη Παρθένα. Θα σου πω καθαρά και τα πάντα που πρέπει να μάθεις. Βλέπεις τον Προμηθέα, αυτόν που δόρισε το πύρ στον άνθρωπο? Δύστυχε Προμηθέα, μέγα καλό και πρώτο στο βίο των θνητών, γιατί παιδεύεσαι έτσι? Φανέρωσέ μου, ποιος σε κάρφωσε σε τούτο το φαράγγι? Βουλή Διός και υφές του χέρι. Και ποιο το κρίμα που ποινή τέτοια πληρώνει? Αρκούν όσα ξεκάθαρα φανέρωσα. Για τις δικής μου περιπλάνησης στο τέρμα πες μου,
Πότε θα έρθει για με την ύστιχη το πλήρωμα του χρόνου. Καλύτερα να τα γνωρείς παρά να μάθεις. Το μέλλον των μαθών μου μη μου κρύψεις. Αξιοζήλευτο δεν είναι τέτοιο δώρο. Γιατί λοιπόν αργείς. Πες μου τα πάντα. Λόγο δεν έχω. Μα διστάζω να ρημάξω την ψυχή σου. Μη γνιάζεσαι. Γλυκό είναι το πικρό για μένα. Αφού ποθείς, θα σου το πω. Άκου λοιπόν. Όχι ακόμη. Μερίδιο χαράς δώσ' και σε μένα. Ας ιστορήσει πρώτα αυτή την όσο της και ας μας αφηγηθεί της τύχης τον κατατρεγμό. Ύστερα για το μέλλον των δεινών θα τη φωτίσεις. Υπάκουσε και κάνε τους τη χάρη που ζητούν οι είναι αδερφές, το ξέρεις, του πατέρα σου. Αν ακουφίζεται κανένας να θρηνεί για την μικρή του τύχη, όταν τριγύρω τον ακούν με δάκρυα στα μάτια. Μιλώ και ντρέπομαι για τη θεομηνία που με βρήκε και τη φρικτή, την τερατώδη μεταμόρφωση της όψης μου. Στο στρώμα το παρθενικό, συχνά τις νύχτες, μπλανεύτερες οπτασίες σήμωναν και σιγανοψιθύριζαν. Ευλογημένη κόρη, πόσο θα χαίρεσαι την παρθενιά σου ακόμη. Σου μέλεται μεγάλος γάμος και χαρές. Βέλος του πόθου λάβωσε το Δία και λαχταρά να μοιραστεί τον έρωτα μαζί σου. Μην αρνηθείς, παιδί μου, την κλίνη του Θεού για να χορτάσει πόθο το βλέμμα του Διός. Όλες οι νύχτες πλημμυρίσαν όνειρα, ώσπου στο τέλος τόλμησα η δύσμυρη να φανερώσω στον πατέρα μου της νύχτας τις συχνές ονειροφαντασίες. Κι αυτός, μια στην Πυθία, μια στη Δωδόνη, στέλνει συχνούς τους χρησμολόγους. Επέστρεφαν και φέρνανε χρησμούς, σημάδια ασφαλιστά. Κάποτε τέλος πήραν ο πατέρας μου μαντία νευανάγνωστη που πρόσταζε ξεκάθαρα να μ' αποδιώξει από την πατρίδα και από το δώμα μου μακριά, στα πέρατα της γης, να παραδέρνω αχαλήνοτη. Ευθύς, μορφή και νους, μεταμορφώθηκαν αλόκοτα, φύτρωσαν κέρατα και μια αλογόμυγα με κοφτερό κεντρί με έκανε να σκυρτώ παράφορα. Όρμησα προς το γάργαρο της Κέρχνης ρέμα και στις φυγές της Λέρνης, ο γιος της γης, ο Άργος, με πήρε κατά πόδι. Τα μύρια μάτια του ξημέρωναν στα βήματά μου, ώσπου ευνίδιος θάνατος τον πήρε και πάει. Όμως εγώ, με τη βουκέντρα της θεάς, η στρόπληκτη από στεριά, σ' άλλη στεριά περιπλανιέμαι. Όσα με βρήκαν άκουσες. Αν τώρα θες να πεις κι όσα δεινά μου μέλλονται, φανέρωσέ τα. Μη λυπηθείς. Μηδένα με γλυκάνεις με ψεύτικες παρηγοριές. Ο λόγος ο περίτεχνος φρικτός, σαν την αρρώστια. Μακριά από μας και εξορκισμένα. Ποτέ δεν πέρασε το νου. Ποτέ πως θα έφταναν στα αυτιά μου τέτοια λόγια. Θέαμα φοβερό και αφόρητο, τα πάθη και τα λάθη και τα πλήθη των δεινών. Κι αυτό το δίστομο κεντρί, το ψύχος της ψυχής μου. Ω μοίρα, μοίρα μου, είδα τη δυστυχία της Ιούς και φρύτω. Ο στεναγμός σου πρόημος και ο τρόμος μέγας. Πες τα. Φανέρωσέ τα, παρηγοριά στον άρρωστο, να ξέρει από πριν τον πόνο που τον καρτερεί. Τώρα θα μάθετε τα μέλλοντα. Πόσα δεινά θα υποστεί η κόρη αυτή από την Ήρα. Εσείς, σπορά του Ινάχου, βάλε στο νου τα λόγια μου για να γνωρίσεις τέλεια το τέρμα της οδηπορίας. Και πρώτα στρέψε προς Ανατολάς και προς τις χώρες βάδισε που αγνοούν τα λέτρη. Θα φτάσεις στους νομάδες της Κηθείας που ζουν οι πέθροι και κατοικούν σαμάξια με τροχούς και στέγες με καλάμι.
φορούν στους ώμους τόξα κυνηγών. Μην τους ζυγώσεις. Σπέρνα τη χώρα βρέχοντας τα πόδια σου στις ράχες της ακτής που δέρνονται στο κύμα. Στ' αριστερό σου χέρι κατοικούν οι σιδεράδες χάλιβες. Φυλάξου κι απ' αυτούς, ανήμεροι, καχύποπτοι στον ξένο. Θα φτάσεις και στον ποταμό τον υβριστή με το όνομα. Μην τον περάσεις, είναι αδιάβατος σε αυτό το μέρος. Έλα προς την πλευρά του Κάφκασου, στο πιο ψηλό βουνό που ξεπηδάει ο ποταμός αφρίζοντας από τον κρόταφό του. Θα τον διαβείς στην κορυφή, στη γειτονιά των άστρων, και την οδό θα πάρεις του νοτιά. Θα βρεις τις στρατιές των Αμαζόνων που πολεμούν τα αρσενικά. Εκείνες πρόθυμα θα σ' οδηγήσουν. Απ' τα στενά περάσματα της λίμνης στον Κυμερίον τον μορθμό θα φτάσεις. Κάνε καρδιά και τράβηξε για αντίπερα στα βλάκι το μεγάλο της Μεώτιδας. Θα γίνει παραμύθι θαυμαστό μες στους θνητούς το πέρασμά σου και απ' το όνομά σου Βόσπορος θα λέγεται. Θα αφήσεις πίσω σου το χώμα της Ευρώπης και θα πατήσεις της Ασίας την Ήπειρο. Τώρα τι λέτε, ο κυβερνήτης των θεών παντού και πάντα βίαιος δεν είναι? Θεός αυτός ποθώντας μια θνητή να σμίξει, την έριξε σε τέτοια περιπέτεια. Γάμος πικρός, πικρός μνηστήρας κόρη μου, και μάθε πως τα λόγια πως τώρα άκουσες, ο πρόλογος είναι μονάχα των δεινών. Ποιο το θέλος να ζω? Στενάζεις πάλι, σπαράζονται τα σωθικά σου, μα τι θα κάνεις όταν μάθεις και τα υπόλοιπα? Θα πεις λοιπόν το τέλος των δεινών της. Φουρτουνιασμένο πέλαγος, τυφλή κατάρα. Ποιο το θέλος να ζω? Γιατί δεν πέφτω στη στιγμή από τον άγριο βράχο να σωριαστώ κατάχαμα, να απαλλαγώ για πάντα? Καλύτερα να πέθαινα με μιας παρά καθημερινά να πάσχω. Όσο θα βάσταγες τα πάθη μου τα αφόρητα που πεπρωμένο θάνατο δεν έχω, θα ήταν ο θάνατος μια λύτρωση. Τέλος δε θα έχουν οι παρούσες συμφορές πριν χάσει ο Ζεύς το θρόνο. Μπορεί ποτέ να χάσει ο Ζεύς το θρόνο? Θα ρω πως θα χαιρόσουν να το δεις. Πως όχι, από το Δία τα πάνδυνα πάσχω. Κράτησε τη χαρά σου, θα γίνουν όλα. Και ποιος τα σκύπτρα του θα αρπάξει? Μονάχος του, οι κούφιες θα τον φάρ φιλοδοξίες. Μα πώς, φανέρωσέ το. Θα κάνει γάμο που θα το ρημάξει. Με θεά, με θνητή, αν λέγεται πες το. Με κάποια, στόμα δεν πρέπει να το πει. Από το θρόνο θα το ρίξει η γυναίκα του. Θα του γεννήσει γιο και από τον πατέρα πιο τρανό. Η τύχη του δεν έχει αναστροφή. Όχι, εκτός κι αν λύσει κάποιος τα δεσμά μου. Χωρίς να θέλει ο Ζεύς, ποιος θα σε λύσει? Η ανάγκη θέλει να είναι δικό σου γόνος. Τι λες, παιδί δικό μου θα σε σώσει? Όταν γυρίσει ο κύκλος 13 γενιές. Χρησμός δεν είναι αυτός ευκολοδιάβαστος? Μη μου ζητάς να μάθεις τα δεινά σου. Μη παίρνεις πίσω χάρη που την έταξε. Θα σου δωρήσω μόνο μια από τις δύο χάρες. Ποιες είναι, πες τις μου κι άσε με να διαλέξω. Τα μέλλοντα δεινά σου φανερώνω ή το δικό μου λυτρωτή. Αν θες από τις δυο τις χάρες, κάνε τη μια σε μένα, σ' αυτήν την άλλη. Μην αθετήσεις το λόγο σου. Σ' αυτή φανέρωσε τη μέλουσα πορεία της. Σε με το λυτρωτή σου, τούτο μόνο ποθώ. Το λαχταράτε και δεν θα τα αρνηθώ.
Το κάθε τι θα φανερώσω που ζητήσατε. Πρώτα θα πω ιώ την πολυπλάνταχτη πορεία σου και χάραξέ την βαθιά στις μνήμης το βιβλίο. Όταν περάσεις το στενό το σύνορο των δυο υπήρων, γυρίζεις προς ανατολάς, εκεί που φλέγονται τα πάντα μες στον ήλιο. Περνάς της θάλασσας στην ταραχή και φτάνεις στις κοιλάδες της Γοργόνας, στην Κισθήνη. Οι τρεις φορκίδες κατοικούν εκεί, πανάρχες Παρθένες, με τη μορφή του Κύκνου και με έναν οφθαλμό κοινό, μονόθοντες. Δεν τις θωρεί ποτέ του ήλιου ακτίνα, ούτε το φεγγαρόφωτο της νύχτας. Κοντά σ' αυτές οι τρεις, οι φτερωτές τους αδερφές, οι λαομίσιτες γοργόνες με φίδια στα μαλλιά. Όποιος τις δει θα χάσει την ανάσα του. Το λέω για να βρεις τρόπο να φυλαχτείς. Θέαμα κι άλλο τρομερό θα ακούσεις τώρα. Φυλάξου από τους γρίπες, τους σκύλους του Διός, δαγκώνους τα μουγκά. Και το μονόφθαλμο στρατό θα βρεις, τους καβαλάριδες αρημασπούς που κατοικούν στις φλέβες του Χρυσού, στον ποταμό του Πλούτονος. Σ' αυτούς μην πλησιάσεις. Φτάνεις σε τόπο μακρινό, σε μελαψές φυλές που στις πηγές του ήλιου σουν. Εδώ κυλά ο μέγας ποταμός Αιθίωψ. Περπάτησε τις όχθες του, άρε το καταράχτη, εκεί πονήλος ποταμός, ευλογημένο το νερό το πόσιμον από τα βιβλίνα τα όρη κατεβάζει. Αυτός θα σε βάλει στο δρόμο για την τρίγωνη γη της Αιγύπτου. Εκεί τα τέκνα σου κι εσύ θα χτίσετε, καθώς είναι γραφτό, μακρινή και τρανή απικία. Αν όλα τούτα φαίνονται λοξά και νύγματα, πάλι και πάλι ρώταμε και καθαρά θα μάθεις. Έχω καιρό αχρίαστο κι οκνό. Μου περισσεύει. Αν μένει ακόμη κάτι να μας πεις για την πορεία της μίλησε. Μ' αν τα πες όλα, τη χάρη που ζητήσαμε θυμίσου πια. Άκουσε τη οδηπορία τη στο τέρμα. Όμως για να γνωρίζει πως μάταια δεν μ' άκουσε, θα φυγηθώ τα πάθη της πριν έρθει εδώ. Της αληθείας μου τεκμήρια θα δώσω. Θα παραλείψω πλήθος λεπτομέρειες και στη στερνή σου φτάνω περιπλάνηση. Σαν έφτασες των μολοσσών τη χώρα, στα μέρη της απόκριμνης Δωδόνης, όπου του Θεσπρωτού Διός ο μαντικός ο θρόνος, η στρίλατη το δρόμο πήρες του γυαλού και έτσι έφτασες στον κόλπο το βαθύ της Ρέας. Στα χρόνια που θα έρθουν, στο λέω να ξέρεις, αυτός ο κόλπος ο θαλάσσιος Ιόνιον Πέλαγος θα λέγεται. Ανάμνηση στον κόσμο της πορείας σου. Προσκόμισα σημεία της αλήθειας. Ο νους μου βλέπει πέρα από τα φαινόμενα. Γυρίζω τώρα στο παλιό των λόγων ίχνος. Στα πέρατα της γης υπάρχει πόλη Κάνοβος. Στο χώμα πάνω που συσσόρευσαν οι εκβολές του Νείλου. Ο Ζεύς εδώ σε ξαναφέρνει στα λογικά σου, θοπευτικά το χέρι απλώνοντας και αγγίζοντας. Απ' του Διός την επαφή θα πάρει το όνομα ο έπαφος, ο μελαψός που θα γεννήσεις. Κλήρος του η γη που ο Νείλος σαρδεύει,
πλατής και πλωτός. Πέμπτη γενιά, μετά τον έπαφο, 50 κόρες κυνηγημένες θα γυρίσουν στο Άργος πάλι. Γάμο συγγενικό ξεφεύγοντας με τα ξαδέρφια τους, του ποθοπλάνταχτη σαν τα γεράκια, ορμήσα στις περιστερές. Κυνήγι γάμου, ατέριαστο. Κι αντίς πόθος σωμάτων, θα δώσει ο Θεός και θα απολαύσουν μίσος. Η γη του πελασγού θα τους δεχτεί σφαγμένους από γυναίκιο πόλεμο και παγανιά της νύχτας. Κάθε γυναίκα θα στερέψει του αντρός της τη ζωή στο αίμα βάφοντας το δίκοπο μαχαίρι. Τέτοια Αφροδίτη να βρει και τους εχθρούς μου. Όμως μια κόρη λιγοψύχησε και αλλάζει γνώμη. Να σμίξει με τον άντρα πόθησε και δεν τον σφάζει. Κι ένα από τα δυο προτίμησε για να ακουστεί στον κόσμο. Αδύναμη, δειλή, παράματοβαμένη. Αυτή βασιλική γενιά στο Άργος θα γεννήσει. Από το σπόρο αυτό το ξώτης θα φυτρώσει λαμπρός, δεινός, σωτήρας μου και λυτρωτής μου. Τέτοιο χρησμό η παλαιά των ημερών μητέρα μου, η Τιτανίδα Θέμης μου παρέδωσε. Πότε και πώς, μακρύς ο λόγος να το πω, δεν θα έχεις όφελος κανένα να το μάθεις. Σφαλάζω πάλι, μανία σαν γλώσσα πυρός, το μυαλό μου σαρώνει. Ο ίστρος, να, με το κεντρί με πυρπολεί και η πυρκαγιά με καίει δίχως φλόγα. Χορεύει ο τρόμος στην καρδιά, αλλιώτεψαν τα μάτια μου, σκοτίζομαι, ο νους ξεστράτησε, με σήκωσε ψηλά ο μανιασμένος σύφουνας της λύσας, η γλώσσα μου αχαλήνωτη παραλυρή, ο μίχλι θολώνει τα λόγια μου και δόθε κήθε δέρνομαι της τυφλής συμφοράς μου το κύμα. Δίος μακρύς και καλός, ανθρώπους της σειράς. Δίος μακρύς και καλός, ανθρώπους της σειράς. Αν ζεις από το μόχθο των χεριών σου, να μην επιθυμήσεις παντριές με πλούτο κομβαστή και ξυπασμένο σόιλι. Μα ποτέ μου αθάνατες μοίρες, ο Ζεύς να μη με κοιμηθεί στην κλίνη του, μηδέν να με πλαγιάζει νυμφίος του ουρανού. Τρέμω να βλέπω τις Ιούς στην Παρθενία, αμάλαγη κι ανέγγιχτη, να παραδέρνει πλάνητας από τη σύρα στο διωγμό. Yeah.
ακολουθεί ένας ήρεμος γάμος. Κοινός. Τον έρωτα φοβάμαι μόνο των κρατεών θεών, με την αγιάτρευτη λαβωματιά των οματιών τους. Απόλεμος ο πόλεμος, πορεία απορίας. Δεν ξέρω ποια είμαι και τι θα απογίνω. Δεν βλέπω πως θα γλίτωνα απ' του Διός τις αιμονές. Ο Ζεύς, μόλο που ψήλωσε ο νους του, θα σκύψει το κεφάλι ταπεινά στο μέλλον. Ο γάμος που στοχάζεται να κάνει θα τον εξαφανίσει και από το θρόνο θα τον ρίξει. Και τότε θα συντελεστεί του χρόνου του πατέρα του, αρά κατάρα, την ώρα που τον γκρέμιζε από τον αρχαίο θρόνο. Κανείς Θεός, μονάχα εγώ μπορώ να αλλάξω τη ροπή των συμφορών του. Εγώ μονάχα ξέρω το πότε και το πώς. Ας κάθεται τώρα κομμάζοντας τον ουρανό με τις βροντές μετέωρες και παίζοντας τα χέρια του τα στροπελέκι. Αυτά κι άλλα πολλά δεν θα τον σώσουν. Θα πέσει μια πτώση δίχως έλεος, χωρίς αναστροφή. Τώρα μονάχος του δημιουργεί τέρας ακαταμάχητο, τον παλαιστή που θα το ρίξει χάμω, αυτόν που θα βρει μια φωτιά που θα νικάει τον κεραυνό και μια βροντή πιο δυνατή κι απ' της βροντής το βρόντο, που θα σκορπίσει θρύψαλα την κοσμοσύστρα τρίαινα, το τρομερό του Ποσειδώνος δόρυ. Όταν ο Ζεύς θα πλέει πια στη συφορά θα μάθει πως δούλος κι άρχοντας δεν πάν ποτέ μαζί. Ό,τι ποθείς, θαρρό στο στόμα του Διός το βάζεις. Αυτό που θέλω λέγω, γι' αυτό θα τελεστεί. Το Δία προσδοκάς πως κάποιος θα συντρίψει. Και πάθει θα πάθει βαρύτερα. Πετάς τα λόγια σου και δεν φοβάσαι. Γιατί να φοβηθώ, δεν έχω να πεθάνω. Αν όμως άλογος πιο βαρύ σε περιμένει. Τα πάντα περιμένω, ας δοκιμάσει. Οι προσκυνούνται στην αδράστιαν σοφή. Προσκύνα, θόπευε, σε βάση τους κρατούντες. Για μένα ο Ζεύς μηδαμινός και ελάχιστος. Ας κυβερνά κι ας δρά καθώς επιθυμεί. Ο χρόνος τένεψε. Μες τους θεούς πολύ δε θα δεσπόσει. Μα βλέπω τώρα του Διός τον ταχυδρόμο, που ταπεινά διακονεί τον νέο τύρανο. Κάτι καινούριο θα έρθει να αναγγείλει. Μιλώ σε σένα, λαοπλάνε, πολυμήχανε, που στάζεις πίκρα και χολή, που τους θεούς αδίκησες και τίμησες τον άνθρωπο. Σε σένα, κλέφτη του πυρός. Ο πατέρας προστάζει τους γάμους που κομπάζεις να φανερώσεις. Αυτούς που θα τον ρίξουν από το θρόνο. Μίλα χωρίς ενίγματα, χωρίς να περιπλέκεις τόνα μετάλλο. Μη μ' αναγκάσεις, Προμηθέα, διπλό να κάνω δρόμο. Βλέπεις, Θαρώ, πως με τεχνάσματα ο Ζεύς δε μαλακώνει. Αλαζονία και κομπασμός στα λόγια σου, καθώς ταιριάζεις τον Θεόν τον υπηρέτη. Καινούργοι και νεόκοποι στην εξουσία, θα ρείτε πως κρατάτε πύργους άπαρτους. Εγώ δεν είδα με τα μάτια μου δυο βασιλιάδες να γκρεμίζονται. Θα αξιωθώ να δω και τρίτον τώρα κυβερνήτη εσχρά να πέφτει. Βία! Πώς θες λοιπόν να φοβηθώ και να λουφάξω στους νέους τους θεούς μπροστά. Τε τόσο λειψός δεν είμαι. Και εσύ τον ίδιο πάρε δρόμο και γύρνα πίσω πάλι. Ρωτάς πολλά και δεν θα μάθεις τίποτα. Αφθαδιάζεις όπως πρώτα. Όμως δέσε τι λιμάνι συμφορά σε δέσαν. Μάθε το μια για πάντα. Δεν την αλλάζω τη δυστυχία μου με τη σκλαβιά σου. Καλύτερα θα πει σκλάβο στο βράχο παρά πιστό μαντατοφόρο του Διός. Τους υβριστές σαν υβριστής πρέπει να φέρεσαι. Απολαμβάνεις, φαίνεται, τη δυστυχία σου. Απολαμβάνω. Να αξιωθώ να δω τέτοια απόλαυση και στους εχθρούς μου. Και εσύ με αυτούς.
Κατηγορείς και εμένα για τα πάθη σου. Με λίγα λόγια, όλους μισώ τους θεούς. Τους ευεργέτησα και μ' αδικήσα. Σ' ακούω και θαρώ πως παραφρόνησες. Αν τους θεούς μισείς το λένε παραφροσύνη. Και ευτυχισμένος θα σου να ανυπόφευκτο. Αλίμονο! Η λέξη αλίμονο ο Ζεύς δεν τη γνωρίζει. Ο γεροχρόνος όλα στα μαθαίνει. Όμως εσύ δεν έμαθες τη σοφροσύνη. Σωστά! Γιατί πώς θα μιλούσα με ένα δούλο. Δεν θα απαντήσεις, φαίνεται, στο λόγο του πατέρα. Αλήθεια! Αντίχαρη στη χάρη του χρωστάω να πληρώσω. Σαν να ήμουν μικρό παιδί με περιπέτειες. Μόνο μικρό παιδί. Ανόητος πέρα για πέρα αν προσδοκάς να μάθεις από μένα κάτι. Μηχάνημα βασανισμού κανένα δεν υπάρχει να μ' αναγκάσει ο Ζεύς να ομολογήσω πριν σπάσου τα δεσμά της καταφρόνιας. Ως τότε ας ρίχνει πάνω μου την γέουσα φωτιά. Πυκνό λευκό το χιόνι σαν το πούπουλο και με βροντέσει θέμενα τη γη σας την ταρακουνάει. Δεν θα με κάμψει μ' όλα αυτά για να μιλήσω και να πω ποιος μέλει να τον εκθρονήσει. Σου φέρνουν κέρδος όλα τούτα. Σκέψου. Το σκέφτομαι καιρό και τα αποφάσισα. Τόλμησε, ματαιόδοξε. Τόλμησε πια να δεις με καθαρό μυαλό τη συμφορά σου. Ματέως θες με λόγια τη φουρτούνα να με ρέψεις. Μη φανταστείς ποτέ πως τρέμοντας τη γνώμη του Διός, δειλή γυναίκα θα καταντήσω και όποιον βαθιά μισώ με απλωμένα χέρια θα εκλυπαρώ να λύσει τα δεσμά μου. Ποτέ μισώσω. Είπα πολλά θαρώ. Αδίκως επιμένω. Οι παρακλήσεις μου δεν άνοιξαν το στρίδι της καρδιάς σου. Σαν μπουλαράκι στο ζυγό το χαλινό δαγκώνεις και τα λουριά τραβάς. Πολύ σαφρός, ρηχός γυαλός. Χωρίς τη σοφροσύνη, της έπαρσης το θράσος μονάχο του, είναι μεγάλο τίποτα. Στο χάσου, αν δεν πιστείς τα λόγια μου, ποια βαρύ χειμωνιά, ποια τρικυμία συμφορών σε περιμένει τελεσίδικα. Και πρώτα, θα σπαράξει με πυρκαγιές του κεραυνού και με βροντές τα απόκριμνο φαράγγι ο Ζεύς πατέρας. Το σώμα σου βαθιά θα θάψει σε πέτρινη αγκαλιά. Όταν το πλήρωμα του χρόνου φτάσει, θα βγεις ξανά στο φως. Όμως του Διός το φτερωτό σκυλί, ο σαρκοβόρος αετός, με λύσα το μεγαράκος του κορνιού σου θα σπαράζει. Και ακάλεστο στη ματωμένη πανδεσία κάθε μέρα, το μελανό σηκώτη σου θα τρώει με βουλιμία. Μην προσδοκάς το τέρμα των δεινών σου, προτού φανεί κάποιος θεός να φορτωθεί το πάθος σου. Εθελοντής να κατεβεί στον Άδη τον Ανήλιαγο στα σκοτεινά τα βάθη του Ταρτάρου. Στο χάσου ο κομπασμός αυτός πλαστός δεν είναι. Ο λόγος είναι που κυρώνει την απόφαση. Το στόμα του Διός το ψεύδος αγνοεί. Το κάθε τι που λέγεται τελείται. Σκέψου λοιπόν και πρόσεξε. Μη βάλεις απ' την ευθυκρισία πιο ψηλά την έπαρση. Μας φαίνεται πως ο Ερμής σωστά μιλάει. Γιατί προτείνει την έπαρση να αφήσεις και να γυρέψεις τη σοφήν ευθυκρισία. Πίσου, σοφός που σφάλει, φαύλος σοφός. Τις γνώριζα τις αγγελίες που ρητόρευσε. Ανίκιο δεν είναι δάνα κακοπάθη εχθρός απ' τον εχθρό του. Λοιπόν εμπρός, ας πέσουν κατά πάνω μου τα πύρινα στριφτά πλοκάμια. Βροντές σας αυλακώσουν τον αγέρα και ας φυσήξουν οι πες μανιασμένων ανέμων. Ανεμοστρόβιλος θα συνταράξει το πυθμένα της γης βαθιά στις ρίζες. Το κύμα της θαλάσσης με πάταγο τραχή ας πλημμυρίσει τις πλατιές των ουρανίων αστεριών τις στράτες. Ας ρίξει το κορμί μου στο μαύρο τάρταρο βαθιά στις παγωμένες δίνες της ανάγκης. Ό,τι και να μου κάνει δεν πεθαίνω. Μόνο νοσαλεμένος νους θα ακούσεις έτσι να σκέφτεται και αυτά να λέει. Δεν μοιάζουν οι ευχές του παραλήρημα. Τι κάνει και δεν είναι δείγμα τρέλας. Όμως εσείς που συμπονέσατε τα πάθη του, φευγάτε γρήγορα από εδώ. Αλλού να πάτε. Μη σας φυνάξει το μυαλό. Της βροντής τα νελέει το μούγκρισμα. Άλλο να πεις κι αλλιώς για να με πείσεις. Με λόγια παραπιστικά δεν μύθομαι. Με δασκαλεύεις να πράξω χιδέα.
Ό,τι κι αυτός θέλω κι εγώ να πάθω. Έμαθα τους προδότες να μισώ. Η προδοσία είναι νόσημα. Την αποφεύγω σαν μπανούκλα. Εγώ προλέγω πάντως και θυμηθείτε το. Μη με έμφεστε την τύχη όταν σας κυνηγούν οι συμφορές. Μήτε ποτέ να πείτε πως χτύπησε ο Ζεύς απρόοπτα. Εσείς τα φταίτε μόνο. Το ξέρατε. Ούτε αναπάντεχα, ούτε κρυφά δείχτη τυφλό τη συμφοράς θα σας τυλίξει για την κουφότητά σας. Δεν είναι λόγια πια. Η γη αληθινά σαλεύει. Αληθινά βρίσκω να την αλώντας του καλυτόπραντης της αστραπής της κυρωμένη πόστη.